σήμερα διαδηλώσαμε. Βέβαια είχαμε μια ευχάριστη έκπληξη από τους ματάδες οι οποίοι κόψαν την πορεία. Αλλά εδώ με τους συναγωνιστές συντροφικά κάνουμε μια διαμαρτυρία και συνδυασμένη διασκέδαση με τα συντρόφια που περνάνε πολύ ωραία. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να μην χτιστεί το τείχος του παπουτσί, κίνηση ενωμένη ενάντια στον ρατσισμό και στη φασιστική απειλή που μας απειλεί τόσα χρόνια. Εργάτες ενωμένοι, Έλληνες και ξένοι, ποτέ ηττημένοι. Yo my friends. Είναι αυτό. Πήγαινε μπροστά. Έλα.